Καλώς ορίσατε στα ελληνικά μαθήματα Μάγια. Σε αυτό το μάθημα θα σας δείξω πώς να κάνετε βαρέλια και πώς να τα χρωματίσετε. Είναι πολύ απλό. Απλά δημιουργούμε έναν κύλινδρο και πάμε και ρυθμίζουμε τις υποδιαιρέσεις, είτε τις κάθετες, είτε τις οριζόντιες, είτε τις τάπας, όσο θέλετε εσείς. Δεν έχει στη συγκεκριμένη περίπτωση μεγάλη διαφορά, απλά θα χρειαστούμε σίγουρα δύο υποδιαιρέσεις για την τάπα. Κάνουμε δεξί κλικ και πάμε στο Edge και επιλέγουμε την πάνω τάπα, τη γραμμή, και πάμε να επιλέξουμε και τις από κάτω γραμμούλες. Αφού ολοκληρώσουμε την επιλογή, ελέγχουμε αν έχουμε επιλέξει σωστά και τις δύο πλευρές και μεγαλώνουμε όσο εμείς θέλουμε. Ωραία. Αυτό ήταν, έχει γίνει η αλλαγή και στις δύο πλευρές. Τώρα, δεξί κλικ, πάμε Faces και θα επιλέξουμε τις πλευρές. Καλύτερα βέβαια να επιλέξουμε τις εσωτερικές αντί για τις εξωτερικές, όπως έκανα εγώ τώρα. Μπορούμε και πιο εύκολα να τις επιλέξουμε μαζί με τις από κάτω. Πατάμε το κουμπί Extrude και θέλουμε λίγο προς τα μέσα να μπει. Στη συνέχεια ξαναπατάμε το κουμπί Extrude και κάνουμε άλλο λίγο προς τα μέσα. Εκεί. Τώρα δεξί κλικ, Object Mode, για να δούμε το αντικείμενό μας κανονικά. Δεν έχει τελειώσει, είμαστε όμως πολύ κοντά στο τέλος του μοντελισμού. Πάμε Edit Mesh, Insert Edge Loop Tool και φτιάχνουμε μία γραμμή πάνω-πάνω, μία λίγο πιο κάτω, μία στο κέντρο και άλλες δύο αντίστοιχα στο κάτω μέρος του βαρελιού. Η κεντρική γραμμή είναι που θα μας δώσει το σχήμα του βαρελιού. Θα καταλάβατε. Δεξί κλικ Edge, επιλέγουμε τη μεσαία γραμμή και τη μεγαλώνουμε. Τώρα εγώ το βαρέλι είναι λίγο κοντό, οπότε θα έλα να το μετατρέψω. Μπορείτε να το κάνετε και εσείς όπως θέλετε. Πατάω δεξί κλικ, Object Mode, επιλέγω το βαρέλι μου και το μικραίνω γιατί θέλω να είναι πιο μικρό και το ψηλώνω επειδή θέλω να είναι πιο ψηλό. Τώρα είναι έτοιμο το μοντέλο μας. Το μόνο που χρειάζεται είναι να μπει το χρώμα. Για να βρούμε ένα texture σαν τα υπόλοιπα δύο βαρέλια που έχουμε, το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να ψάξουμε στο Google και να το βρούμε. Πατάμε Barrel Texture και πάμε στην αναζήτηση εικόνων του Google. Αμέσως βρήκαμε τα δύο που έχω βάλει και εγώ.
Αν θέλετε αυτό, πατήστε προβολή εικόνας, δεξί κλικ, αποθήκευση εικόνας ως, και μετά πάτε στο μάγια, επιλέγετε το βαρέλι, δεξί κλικ, Assign New Material, επιλέγετε το material που θέλετε. Το Lambert δεν έχει καμία ανάκλαση, οπότε αυτό μας κάνει για να μας δώσει το ξύλο. Και στην επιλογή δεξιά του χρώματος, Color, θα πατήσουμε το τετραγωνάκι που βρίσκεται δεξιά. Από τις επιλογές που θα βγουν θα επιλέξουμε το file για να δώσουμε ένα αρχείο σε αυτή την υφή, image name, και ψάχνουμε στον υπολογιστή μας αυτό που θέλουμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση αυτό. Βλέπετε όμως ότι δεν τελείωσε εδώ και ότι θέλει κάποιες ρυθμίσεις. Γι' αυτό λοιπόν πάμε, επιλέγουμε το βαρέλι και πατάμε Window, UV Editor Tool. Βγαίνει αυτό το παράθυρο, κάνουμε zoom out και βλέπουμε ότι έχουμε τις δύο μας τάπες και το κεντρικό σώμα του βαρελιού. Πατάμε αυτό εδώ το κουμπί και επιλέγουμε τη μία τάπα και τη μεταφέρουμε αντίστοιχα εκεί που πρέπει. Και με τα εργαλεία μας μπορούμε να τη μεγαλώσουμε. Αντίστοιχα το ίδιο θα κάνουμε και για την άλλη τάπα. Και τώρα πάμε για το κεντρικό σώμα. Φτιάχνοντας αυτό μπορείτε να δείτε και τις αλλαγές που κάνετε ζωντανά στο βαρέλι. Ανοίγουμε σε όλο το πλάτος και στο μήκος κάνουμε όσο θέλουμε μεγάλο, απλά όσο μεγαλύτερο είναι το δίχτυ μας, να το πω έτσι, τόσο πιο πολλές τάβλες θα μπουν, δηλαδή τόσο πιο πολύ επαναλαμβάνεται η εικόνα μας. Και έτοιμο, πατάμε Object Mode και βλέπουμε το βαρέλι μας έτοιμο 100%. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε, ελπίζω να σας βοήθησα.